βρισκόμαστε εδώ στα πλαίσια ενός προγράμματος που διοργανώνει ο ΟΠΑΠ, το Μαζί για Καλό Σκοπό, και γινόμαστε αποδέκτες μιας σπουδαίας βοήθειας από τον οργανισμό ΟΠΑΠ. Είμαι πολύ χαρούμενη που μετά από αυτή τη δράση προσφέραμε στην κοινότητα και χωρίς τη στήριξη του ΟΠΑΠ δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Όσοι βρεθήκαμε όλοι σήμερα στο πρώτο δημοτικό σχολείο, είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτήν την πρωτόγνωρη εμπειρία που ζήσαμε όλοι. Δεν το είχαμε ξαναζήσει αυτό το πράγμα. Ονομάζομαι πατήρ Αλέξανδρος Καρακάς, είμαι προϊστάμενος στον Ναό των Αγίων Πάντων εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θερμά θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον ΟΠΑΠ. Είναι εξαιρετική η πρωτοβουλία στο να σκεφτόμαστε πραγματικά όλους και όλοι μαζί να στηρίζουμε αυτούς τους ανθρώπους. Ονομάζομαι Γεωργιάδου Φωτεινή και είμαι διευθύντρια του Δημοτικού Σχολείου Αγιάλης στο Λαρίο Αμοργού. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον ΟΠΑΠ για τη δωρεά που έκανε με τα κύτταρα ρομποτικής που έστειλε. Θέλω ως εκπρόσωπος του κέντρου να ευχαριστήσω θερμά για την προσφορά αυτή στους ωφελούμενους μας. Βρισκόμαστε στο Δημοτικό Σχολείο Καγοβάτου του Δήμου Ζαχάρος για να προσφέρουμε σχολικό τεχνολογικό εξοπλισμό μέσω της δράσης του ΟΠΑΠ μαζί για καλό σκοπό. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στον ΟΠΑΠ για το πρόγραμμα «Μαζί για καλό σκοπό», μέσω του οποίου το σχολείο μας θα εξοπλιστεί με τεχνικό εξοπλισμό και θα προσφέρει νέες δυνατότητες μάθησης στα παιδιά. Φέραμε στο σχολείο τεχνολογικό και αθλητικό εξοπλισμό. Ελπίζουμε να τα χαρούνε, να είναι χρήσιμα για το σχολείο και τα παιδιά να χτίσουν εμπειρίες και γνωστικό πεδίο. Γεια σας, είμαι ο πράκτορας ΟΠΑΠ Χατζηνικόλας Παναγιώτης και για το πρόγραμμα του ΟΠΑΠ «Μαζί για καλό σκοπό» είμαι πολύ χαρούμενος και εύχομαι να ξαναγίνει κάτι καλό για τον τόπο μας. Ευχόμαστε να μπορέσετε να συνεχίσετε με αυτό το πρόγραμμα έτσι ώστε και άλλα σχολεία σε ολόκληρη τη χώρα να λάβουν αυτές τις υπηρεσίες και αυτό το υλικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που το Δημοτικό Σχολείο Νέας Χιόνης εντάχθηκε στο πρόγραμμα του ΟΠΑΠ «Μαζί για καλό σκοπό». Το πρόγραμμα αυτό δίνει τη δυνατότητα στις τοπικές κοινωνίες να αναδείξουν τα προβλήματα και τις ανάγκες τους και μέσα από στοχευμένες ενέργειες ο ΟΠΑΠ να βοηθήσει στην επίλυσή τους. Μοιράσαμε χαμόγελα στα 17 κορίτσια που φιλοξενεί το Ορφανοτροφείο Χανίων, προσφέροντάς τους τρόφιμα και είδη ρουχισμού. Με κάθε τέτοια πράξη είμαι περήφανη που είμαι και εγώ μέλος του δικτύου του ΟΠΑΠ. Ο ΟΠΑΠ άκουσε τους συνεργάτες του δικτύου του και ανταποκρίθηκε με τον καλύτερο τρόπο στις ιδιαίτερες ανάγκες της τοπικής μας κοινωνίας. Έχοντας προσφέρει τεχνολογικό εξοπλισμό και είδη έκτακτης ανάγκης, μόνο χαρά μπορώ να νιώθω που ανήκω και εγώ στην οικογένεια του ΟΠΑΠ.